Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι του αθλητισμού, φίλες και φίλοι του μπάσκετ, φίλες και φίλοι της Λίγκας Μπασκετάκη, σας καλωσορίζουμε από τη Sonic Arena για μία ακόμα αναμέτρηση για την Evolution League. Πιο συγκεκριμένα, παρακολουθούμε σε δράση αυτή τη στιγμή τις δύο πιο νεανικές ομάδες ολόκληρης της διοργάνωσης στο παράρτημα της Θεσσαλονίκης. Μιλάμε φυσικά για την Eastside Pilea και για την νεοσύστατη Αμπαλένθια. Μιλάμε για την νεοσύστατη ομάδα. Επίσης, η Eastside Pilea, η οποία είναι μια παλαιά ομάδα. Development League φέτος έχει επίσης πολλές νέες προσθήκες. Πρώτη κοπετσί με τους μπλε. Είναι παλέτσι, θα πάρει ένα screen σου για τρεις πίσω από αυτό. Ας το πω. Θέλω να βγουν σε ανοιχτό γήπεδο, υπέκτη της Πηλέας. Αφήσει την παράδειξη. Κυλιάδης, πρώτη πόντι στο παιχνίδι 2-0. Στο παιχνίδι, ιδιαίτερα φυσικά δεδομένα το παιχνίδι, ιδιαίτερα γρήγορο. Επίσης, βάρα, πάει μέχρι μέσα και λέω τον αντίπαλο απέναντί του και κερδίζει το φάουλ μου. Φάουλ που έχει κερδίσει ο Γιώργος Κρυμμενίδη. Φάουλ είναι χαμηλά, βάρα ζήτησε για λίγο. Θα μπορείς να έχει πέρα δέσει, κράτησε σου για τρεις, είναι άστοχο. Τέλειος, θα βγάζει την μπάλα. Ένα jump shoot, θα σταθεί ελεύθερος. Άστοχο. Καγιόγλου. Τη μέσα, ένα running floater, δεν θα δικαιώσει. Ήταν αυτή τη φορά, νούμερο 12, αμυντικό rebound. Τώρα θέλει να τρέξει την παίκτη της Πηλέας. Ωραία πάσα, θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι να βάλοντας λόγι πάσα. 99. Ξυλιάδης, αμάρτης από τον Σιντόπουλο. Ο Σιντόπουλος θα κάνει τώρα το φάουλ. Ξυλιάδη. Ένα-δύο τραυματικά, πρώτο φάουλ της Πηλέας για απόψε. Θα πάρει το σούπα, ψηφίζει να τροφοδοτήσει τον Κουρίδη. Αλλά δεν τα κατάφερε. Πάει για το Eurostep απέναντι σε τρεις παίκτες συνολικά, πάει για το rebound. Λίγο να υπάρξει jump ball, δηλαδή ελευάζει ο Πιάτης. Ο δεύτερος παίκτης πάνω του έχει βρει τείχο. Θα μετήσει τρίπλα Σαμπουρίδης. Απίστευτο το πόσο πιέζει ο παίκτης της Πηλέας. Zone press. Από εκεί φωνάζει το fan club. Για τρεις, Πηλέας είναι άστοχος. Το rebound, μακρινή πάσα. Ένας ακόμα εμπληθιασμός.
χαρακτηριστικά από τον πάγκο. Αλιόγλου. Τελειώνει ο Μελίνης Άρης. Ένα jump shoot είναι εύστοχος απέναντι στο ψωμένο χέρι του κυκλοφού πάνω του Μελί. Νίσμη δύο μάτια στο 0-2 και στο 0-3 ψάχνει την πρώτη του νίκη. Κάποια θα την βρει απόψη της Αρικαρίνας. 0-2 η ίσπαση, 0-3 για παρέπεια. Βενίδης. Βενίδης, Πυροσοβιάδη, θα αφήσει την πάρα το καλάδι, έπειτα από προσποίηση. 6-6, μία ακόμα. Σοβαλία στο παιχνίδι. Συνόπουλος. Συνόπουλος θα πάρει το σκρίνα από το μέλιο. Δεν θα επιστρέψει την μπάλα. Γρηγόρης. Αφήσει την μπάλα στο καλάθι, έστωχος. Τέλειος. Μάρτος. Σημειάζει την μπάλα μέσα. Δεν το πιστεύει το fan club της Μιλέας. Μενίδης, έρθει το νούμερο 11. Γιώργος, ένα σούτ, ένα χέρι. Μετά το παιδί στο φάλο το μέλιο. Με δύο βολές. Βάζετε τετραπνία λαχή από την Βαλένθια. Αλλαγή σκοπιά στο στρατό. Βουρίδης νούμερο 12. Βουρίδης περνάει εκτός. Καλλιόγλου περνάει εκτός. Γιώργος Πιμενίδης περνάει εκτός. Και Άρης Πιμενίδης εκτός. Γιώργος. Στοντιμίδης. Κυριζόγλου κρατάνε εντός. Γεια σας. Άστοχος δεύτερη με τον μπάου. Και τον πόλο παίκτης. Πάμε στην μη πάσα να καταφέρει να συγκριθήσει. Αν κάνουμε τη φλέξη με την πάλι. Δείχνει το μέλιο ο οποίος έρθει την πάσα. Θα πάρει την εσωτερική, έχει παρατηρήσει το μέλιο, έχει σταματήσει την τρίπλα, ψάχνει η πάσα, την βρήκε. Ρόμπλο. Θα εκτελέσει, όχι, 10 δευτερόλεπτα. Μέχρι μέσα τα running floater είναι άσπρο, απέναντι στο σημαντικό μέλιο. Θέλει να τρέξει, ο Ζημιάδης, έχει σταματήσει την τρίπλα. Άρα, σου πεις πως έκανε και κάποιες δηλώσεις, σε δικά με το μέλιο. Μέλιο, πάνω, πέρασε εκτός. Καλή άμυνα από το αντίπαλο, συνεχίζοντα από το μάγιο και από το fan club της Κρυμαίας. Για ακόμα αλλαγή στον Αγιάννη, θα φτάσει στη θέση του. Δηλαδή τώρα παίζονται με 5 καινούργια πρόσωπα από αυτά που ξεκίνησαν. Χαμηλά το φαουλ, δεν έβαλε το καλάθι παρόλα αυτά. Γνωρόπουλος. Κάποιος το μετρίζει από τον μπάγκο της Βαλένθια λέγοντας ότι μετράει το καλάθι. Όχι να έχει Γνωρόπουλος. Βάζει την Παναφορά με το νούμερο 16. Στρογιάννης. Στρογιάννης. Άλλαξε το Γνωρόπουλο, ένα jump shoot από τον Ριάλντο που έχει περάσει στον αγωνιστικό χώρο, είναι έκτοχος. Έχει περάσει, κλέβει και πάλι ο Γνωρόπουλος, πάει μόνος του μέχρι μέσα, θα βγει στο παλιγράφι.
Στο παρκέ για πρώτη φορά απόψε. Επιστροφή λοιπόν στο παιχνίδι. Όλα καλά. Μια μικρή διακοπή για να διευθυνθούμε κάποια θέματα που είχαν να κάνουμε τα νούμερα. Δεν φορούσαν κάποιοι παίκτες. Έστω πώ στην πρώτη φορή. Λόγκρε! Μπορείς να είναι το coach στον Παλέντια. Τα παίκτες ο Νόης Πολίδης, ο κοντας περάσει από τον πάγκο, άστοχος στη δεύτερη. 14. Γιάννης θα γυρίσει απέναντι στον Ξανόγλου, ένα υπόγειο λέει στη γωνία, ο Ρόπλος, ο Ρόπλος γίνεται στον Τίδης στα 12 δευτερόλεπτα, ένα jump σούς αμπάνοντας, 3 του Τζόγλου, άστοχος, καλά περνάει εκτός. Και φάουλ, στο δίδης στο νούμερο 16. 3-4 πλέον, 18. Δεν πιστεύει η διαφήμιση. Το 14 πήρε. Γιάννης στα 16 δευτερόλεπτα. Ράντο στα 12. Το Κωνσταντινίδης έχει κλειστεί, σταματήσει την τρίπλα. Ζήτησε και πήρε ο ένα jump shoot. Με τα μπλε! Πάντα την ακούνε μέρα. Το καλά δεν πειράζει. Θα προσπαθήσουμε να ζήσουμε με αυτός, αλλά Γιάννης. Εκεί ο Ψηλός για να δώσει ένα screen, ένα ακόμα. Τζόγλου πήγε να του κλέψει την μπάλα, την φλέξει με τον Τζόγλου, ο οποίος έχει βρεθεί, θα πάει να το παίξει στα πόδια του, αλλά Γιάννης. Jump shoot back screen, ο δίποντο έστοχο. Το νούμερο 11. 3 νούμερα 11. Ξέρετε, δεν πήρε το τρίποντο για να μέσα σε δύο παίκτες. Κέρδισε το φάουλ του Μιρτζόγλου. Προχωρά. Έχει πατήσει τη γραμμή κατά την τερματοφόρα ο Ρόμπλος. Έχει... Αλλαγή υπόφασης ήταν το πέμπτο φάουλ του παίκτη. Σύμφωνα με τη γραμματεία. Συνεπώς ο Ξανόγλου θα εκτελέσει πολλές, 13-10 το σκορ. Ένα jump shoot, άστοχος επέμπτει σε δύο παίκτες, η μπάλα θα περάσει εκτός. Αυτός είναι η επαναφορά. Το έχω περάσει πολύ με τα ονόματα, αλλά κάτι να βγει. Ο Γιάννης, ένα screen από τον Τζόγλου. Γυρίσει, τον Τζόγλου έχει χάσει την μπάλα από το χέρι του. Θα είναι να περικυκλώσει τρεις παίκτες. 6 δευτερόλεπτα για τα Μαλέντια. Σαλαγιάννης πήρε την προφορά. Θα εξφορτηθεί το προσωπικό του δίπολο, θα εκτελέσει μέσα! Τι έβαλε μετά από τρίπλα! Υπό πίεση χρόνου και αντιπάλου. Ένα ακόμα φάουλ. Για τους τεχνικά γηπεδούχους, 3-5. Σαλαγιάννης. Σαλαγιάννης πιέζει, έρχεται και δεύτερος παίκτης με το νούμερο 16, θα κλέψει το χειριστή. Όλα. Τι μπορείς να κάνεις.
αν αυτό δεν το άκουσε κανένας, προχωράμε. Τα γνωστά. Έχει διπλώσει άμυνα πάνω στο Σαλαγιάννης. Θα γίνει ένα
φάλους. Πάνω του θα πάρει τα σκρίνες, αλλά Γιάννης πάει μέσα στις καστιμάς. Πρέπει να πάρει το τρίποντο, έχει βρεθεί ελεύθερος. Μπάλα μπήκε και βγήκε σαν από μηχανής θεός με το νούμερο 11. Μπάρας, η μέση σας στάθηκε στον αέρα, ξεμπλουτώθηκε το προσπαθό του Νίπορα, είναι άνθρωπος του νούμερο 11, τον rebound. Καλή πάσα, μίξα και ο ελεύθερος παίκτης. Μάλλον θα σημαίνει τον Σαλαγιάννης. Τον Ζόρμου θα γυρίσει. Άσχομος όμως, θα έκανε όλα σε τάξεις με το καλάφι. Μέλιος, μόνο τρέχει μέσα, γύρω step, post to post. Δικαιώνεται. Ψηλός κυλέας, 22, μετά. Η άλλη δεν έχει περάσει στο παρκέ. Έχει σηκωθεί το Γιάννη. Τζόγρο πήγε για το κλέψιμο του Μέλιος. Ανθρέποντας το γεγονός ότι είναι σύμβολος. Είχε πιάσει καλά την μπάλα, αλλά Γιάννης πάρει ένα σκριν με ψηλότερο την μπάλα του Μέλιο τώρα μπροστά του. Σουτιά 3 χωρίς να πάρει σκριν. Άστα πως την μπάλα περνάει εκτός. Time out από τον Σπουδέας, πράγματι είναι άλλο περνάει η δουλειά του Γιάννη. Και έχει δευτερόλεπτα μέσα από τον Ρεάλντο Σουτιά 3 με την πρώτη του επαφή. Είναι άστοχος, εκεί το rebound του Μέλιο. 24-17 η διαφορά, στους 7 πόντους για την Πηλαία. Σε Λεγιάννης. Time out. Τις αφορίες αν δεν κάνω λάθος από πάγκο της Σαβαλένθια, Σαλαγιάννης κάνει μια μικρή βόλτα, μπάρα στο Παναδημίου. Ζόγλου μέχρι μέσα, κόπηκε το Μέλιο. Μια προσπίση για πάσα ο Βέλης, το νούμερο 9. Έχουμε το αφιβλήματα. Βλέπετε την πάσα. Πράγματι time out που έχει καλέσει η Σαβαλένθια. 24-17. Έχουμε σε πολύ λίγο. Τα επομείνοντα 6-40 της δεύτερης περίοδου με το μάτι μας. Επιστροφή λοιπόν στον Χαρίνα, όλα έτοιμα για να ξεκινήσει το παιχνίδι. Ό,τι και το σήμερα το τέμα που πήρε η Αβαλένθια είναι για αυτήν, προφανώς. Βενίδης, έχει περάσει στον αγωνιστικό χώρο. Νούμερο 11. Το 12 πήγε να το φωτοτήσει με την Ζαζέτα. Θα συμβεί αυτό. Πάλι πολλά πλοία, αλλά κοίτα την Αβαλένθια. Το 6. Στη μέσα. Πάρε στο 3. Στην άτομο, ξέρω, ο Ρεάν δεν έχει πέρα. Λοιπόν, δεν έχει τραγουδιστεί ο Ρόζο Μπίτσο, ωραία πάσα. Να πω το layup! Λαμβάνοντας το νούμερο 9. Νούμερο 26. Δεν είχε μπει ένας παραπάνω πάντας. Όμως φαίνεται λάθος. Συμβαίνουν αυτά. Φάουλ. Βάζει την διπλή αλλαγή. Ο Ρουζάκης Κυλιάς. Σιδόπινος και Τσανόγλου περνάνε εντός. Ρεάλντο μπαίνει στο νούμερο 26, περνάνε εκτός. Το νούμερο 29, τριπλή αλλαγή τελικά. Δεύτερο φάουλ, Μέλιος. Μέλιος, δεύτερο φάουλ. Νούμερο με τη γραμματεία. Πάσα που προοριζόταν για τον Σαμπορίνη, δεν την πήρε αυτός. Το 11 πάει μέχρι μέσα, κόντρα ανεβαίνει σε δύο παίκτες. Αφήσει την μπάλα στο καλάθι. Μέλιος κατεβάζει την πάει μόνος του μέχρι μέσα στεκόμενος στον αέρα, άστοχος. Λοιπόν, πάνε στο νούμερο 29, ωραία πάσα στο Μέλιο. Άστοχος, ίδιος το επιθετικό rebound. Σιδόπουλος παραζήτησε και πήρε σου για 3 σαν και ελεύθερος άστοχος. Απολύτως το rebound. Νούμερο 11. Σου για
τρει, άστοχο. Μπαίνει στο rebound. Μπαίνει στο Σιδόπουλο, συγκρατεί την καρδιά. Για 3 στο νούμερο 11. Άστοχο. Το rebound. Ακόμα φάουλ. Νούμερο 29. Μέρας. Για 2 είναι εντός του πόντου άστοχος όμως. Τέσσερα λεπτά για συμπλήρωση, 20 αγωνιστικών. Νούμερο 11, ένα από τα τρία που υπάρχουν. Παίρνει ένα screen από τον Μπορίδη, δεν το εκμεταλλεύτηκε. Νούμερο 13, εδώ πάει στο game, ένα jump shoot από το νούμερο 11. Πάρει άστοχος. Το Μπορίδη στην παραφορά. Ο Σιμελίδης ψάχνει εξετάσεις και εκλογές του. Λιάπης. Λιάτης, ένα μακρινό δίποντο άστοχος. Πάρα πολύ ψηλά το νούμερο 29 θα πάρει το ριμπάρ. Θα βρέτε στον πολύ μικρός πάρα μόνο για το κοινωνικό μέλος. Θα στην πάση από τον πάρα, πάει μόνος μέχρι μέσα, αυτός κόπηκε. Αλλιώθηκε. Προσπάθεια που έκανε, δεν ακούσε την μπάλα, σούπερ στο λάδι. Έκανε προσπάθεια για το σκοράρι που δεν θα έκανε. Δεν θα λυσόταν έτσι, αν δεν είχε το αντίπαλο να τον μαρκάρει. Ακόμα φάουλ 2-2 πραγματικά. 13. Πέρασε από screen στην κίνηση, το shoot ένα. Δεν ήταν άστοχος. Θανόπουλο το rebound που έχει περάσει. Βάρος από τη γωνία, πάει μέχρι μέσα, θα χάσει την μπάλα, Βέλιος δεν θα καταφέρει να συγκρατήσει. Θα υπάρξει jump ball. Πέρασε πάνω. Το νούμερο 12, βάλει το παιχνίδι ο Βέλιος. Μια ακόμα αλλαγή, μέρος περνάει εκτός. Σμινίδης, δίνει στο Λιάτη. Νούμερο 11, σωστή πάσα, είναι χάρη στο άλλο νούμερο 11 του 39 έκλωψε. Μόνος μέχρι μέσα, Μέλιος συγκρατεί, το δεξιούς άστοχος. Το 3 δουλειά της στο rebound. Δεν πάσα, δεν έχουμε τον ίδιο. Θερμίχε και πάλι, Λιάτης. Δεν πάσα, το άλλο, νούμερο 11. Δίνει την επιλογή ο Σαμπορίδης και στον πιστότερο αντίπαλο και στον κορίτερο που ήταν στο νούμερο 11. Σημανίζεις, δείξε και πάλι το άλλο νούμερο 11, ζούς για 3, μπάζερ, μπίτερ, έστοχο! 30-22. Στην λήξη του χρόνου, λίγο πριν η Δενίση. Το ντέρπι, για να πάω καλά, έτσι. Μέλιος. Μέλιος, τα 34, τα πέρασα ανάμεσα από 2 παίκτες, θα μετρήσει αμπί. 2 βολές. Είναι ψηλό της κλειάς. Μάρκο, είσαι ο καλύτερος παίκτης. Πάμε να πάρουμε το rebound και μετά να παίξουμε ολόκληρο. Έσβας, δεύτερο γεννωμένος, 51-22, λογικά θα ισχύσει το δεύτερο σκέλος από αυτό που είπε ο Σαμπουρίδης. Το rebound έχει πιστεύει. Θα δώσει ένα screen. Δηλαδή, παίκτες δεν γνωρίζονται και μεταξύ τους. Οι δύο μάντες να πούμε στο σημείο, για να δούμε θα υπάρξει ακόμα ένα θέμα τζάμπολ, πράγματι. Έτσι μένει και αριθμένοι. Παναφορά, Μέλιος.
Παπαδόπουλου, Μέλιος πέρασε, θα βγει μπάλα εκτός. Παραμένει για την Πηλαία. Λόπρες έμαθα τώρα. Μένιος για τρεις απέναντι στο εξωμένο χέρι του Σουδούρου Ιμπάλου. Άστοχος με 29. Το επιθετικό έκοψε, έκλεψε μάλλον. Η δουλειά της. Ο αντιπαλός την μπάλα περνά εκτός. Είναι βαλέει ο κόουτς στο Βαλαισία. Βάρες θέσεις τους, θα μιλώνει τους με τις σκυλιάς. Τέλειος, Μέλης. Α, 10 δευτερόλεπτα. Ζάμψον τα παίρνει στον Σαμπορίδη, είναι έστοχος. Είναι το χεριδιό τους. Ωραία στιγμή. 33-22 διαφορά στους 11. Γιάννης, για το κλέψιμο Σκόπουλος, στην πάσα, λάθος, δεν κατάφερε να κλέψει στην τρίτη. Στην πάσα, τον Μέλιο μέχρι μέσα, θα αφήσει την μπάλα. Μέλης με το νούμερο 9, φορώντας το νούμερο 9. Time out που έχει ζητήσει σπασμένα ο coach της Αμπαλέφια, βλέποντας τη διαφορά να έχει φτάσει στους 13 πόντους, ένα και ένα, πριν τη λήξη της 4ης περίοδου, πήρε μαζί μας. Επιστροφή λοιπόν στη Sonic Arena, 34-22 λοιπόν το σκορ. Είναι η Βασάκη στην γραμματεία. Στους 12 από τους διαφορά τελικά. Το 12, νούμερο 11. Ένα jump shoot άστοχο. Το Μουλιάτη, εξαιρετικό rebound από τον Μουλιάτη και foul. Τρίτο. Τέτρο. Θα τώρα σας περνάει στο ίσιο μέλλον για πρώτη φορά στο παιχνίδι. Ασμενίδης για τρεις με μεγάλη καμπύλη το νούμερο 10 άτομο. Σπρώξει την μπάλα εκτός όμως. Τώρα σας παραφορά. Συνότι μου σημείς μπάλα. Συνόπλος. Ψάχνει πάσα μια μέσα, θα μετρούσε το καλά, θα είναι πέντε δύο βολές. Επιστροφή λοιπόν στον Καρίνα, 5,5 την συμπλήρωση του πρώτου κεφαλαίου του πρώτου μισού της δεύτερης περίοδου. Νομίζω ότι τα είπα όλα, δεν υπάρχει κάτι άλλο. Δεύτερο δεκάλεπτο. Anyways, εντοχή.
Είναι από κάτω. Δύο παίκτες. Σιλέας Σιδόπουλος. Για να δούμε τι ψάξει. Μια μακρινή πάσα. Πολύ μακρινή. Όπα. Άρα πέρασε πάνω. Από εκεί πέρα. Δεν κατάφερε να σκυμπήσει ο παίκτης. Πάει τώρα να πάρει το νούμερο 9 του Σορτάκη. Θέλει να δείξουμε τα πολύ ωραία γράφητη. Δεν πάμε στη Σολυμαρίνα. Έχω 4 μήνες να τα δώσεις, δεν τα έχω δείξει ποτέ. Ωραία είναι. Είναι πιο σημαντικά θεωρώ το παιχνίδι, ωραίο. Βλέπουμε 2,5 δευτερόλεπτα. Θα πετάξει την μπάλα. Υποαστικτική πίεση χρόνου και αντιπάλου έπειτα από τρίπλα αντιπάλων, μάλλον για να είμαστε πιο ακριβείς. 36-24 λοιπόν, σκορ που έχουμε στο πρώτο μισό του παιχνιδιού. 12 πόντοι της διαφοράς υπέρ της Τηλέας, η οποία έχει χτυπήσει το υπέρ, έχει κλέψει, γραφίσει πολλά από τα πλάι στον αντιπάλο της, επιστρέφουμε πολύ λίγο, μείνετε μαζί μας. Επιστροφή λοιπόν της Σαν Καρίνα, όλα έτοιμα για την έναρξη του δεύτερου ημιχρόνου. Από περίπου 8 λεπτά, κράτησε για να πάμε στο Λανιάνης, έναν jump shoot, την μπάλα πήγε και την πρώτη οπτή. Ήτανε Μπαλένθια, Ρόγλου πάει μόνος του. Στο δεύτερο παίκτη, την οποία αναμετρήθηκε. 30 έχει περάσει για πρώτη φορά στον αγωνιστικό χώρο για 3. Κάτσος με τον Ρόμπλος. Νίκης έχει περάσει στον αγωνιστικό χώρο. Μόνος του μέχρι μέσα, κόστος του Κωνσταντζέλης. Στα 14, κίνηση είναι τα φύση της βάζει καλά, διάστοπος παίκτης Φανέλα. Κάνει Σαραγιάννης στη μέση, ένα running floor τον αριστερό, coast to coast, έστοπος τροχιλοποιεί τη διαφορά στους 10 πόντους, 36-26. Γυρίσουμε στους παίκτες να θεωρηθεί, αν δεν είσαι ο... Κάψε από τον πάγκο της Σαμπανέτια, Σανόγλου, θα πάρει την μπάλα, έχοντας πάλι πλάτη, ο Ζήτερ, ο Ρωαντήματος, ο Σαραγιάννη. Πάρει 8 δευτερόλεπτα, δεν έχει το πόνο σε κάποιους από τους συμπαίκτους στον πάγκο, δεν έχει λεπτό. Που γυρίζει τον άστοχος, επιθετικό rebound από τον Ζανόγλου. Γκάλτος για 3 σεκόντες βαθύ, ελεύθερος άστοχος, Σιδόπουλος. Θα πάρει ένα ακόμα επιθετικό rebound, δεξιόν τους άντρες συγκριντή και από τον Καλιόγλου, ο οποίος ήρθε να πάρει την μπάλα, σμπρώχνει την μπάλα πάλι ο Ζανόγλου, αλλά σε χέρια αντιπάλου αυτή τη φορά. Σαλαγιάννης. Στα 10 δευτερόλεπτα, καστή πάσα υπέροχη στο Καγιόγλου, πάρ' το play, δίνοντας την μπάλα και ένα screen του Τζόγλου. Κάνετε λογή κατοχής όμως, το έχει 59. Συγγνώμη για την λήξη της τρίτης περίοδου. Λόπουλος. Τη λευκή παρέλα, παρέλα την μπάλα πέρας. Ο Σαραγιάννης θα πάρει τα screen από τον Τζότρα, μεγάλη καμπύλη, πάρα πολύ ψηλά. Ο Τζότρας έλαβε να πάρει το rebound. Δεν σπούζε και σε προσπάθει ο Τζόγλου στην ρακέτα σου για 3 άστοχο. Πάει μέχρι μέσα ο Ριάλντο, κόπηκε! Τζόγλου. Νίκης τώρα στην απέναντι πλευρά, Σαραγιάννη ζήτησε, πάει μόνος μέχρι μέσα. Ο Γρηγορόπουλος είναι άσχημα να κερδίσει, δύο βολές όμως. Θα παίξει στο Ριάλντο. Πρόεδρος, τσέκα ρέτομα. Πέτρο, τσέκα ρέτομα. Τόσο κι άλλος. Για το λιάδο, από δύο παίκτες, δεν είναι και συγκρατή. Στην δίκη σαν της Αλογιάννης είχε ζητήσει προηγουμένως, δεν πήρε τώρα, πήρε, αλλά είναι άσχημα που εξήγησε εξαιρετικό rebound.
Μάκης πάρει ένα screen από τον Καγιόγλου σου για 3 πίσω από αυτό. Έχω τον δεχτήριο του Ζαρόγλου. Εδώ είναι άνθρωπος όμως. 36-27. Σιδόπουλος που για το κλέψικο που δεν έχει σέλθει. Σαν νίντζα και ο Καγιόγλου και κλέπει. Ωραία πάση στο κουτουρίκι, η μπάλα δεν πέρασε εκτός. Αλλά είναι για τον Βαλένθια. Ο Δημήτρης και ο Παναβράσου για 3 airball. Εντάξει, πίσω, πίσω. Να στοχώ. Βγάλει το παίκτη μέσα στο Σιδόπουλος. Δεν θα καταφέρει να βρει. Αλλά θα χαθεί. Βήμα. Σιδόπουλου. Σιδόπουλος καστή πάσα. Στην Βίξα του Σαλαγιάννης θα βάλω τον Ζωρόπουλο του Δημήτρης. Καλό μάχη γκέιμ. Πάλι Σιδόπουλος έχει απέναντι του σοκλου αντίπαλο. Πιθανέρα θα πάρει ένα screen από τον Σιλό, θα εκτελέσει πίσω από αυτά τα δύο πόδια. Είναι το βόσιμο να βάλει το screen από τον Τζόγλου. 36-29, πάμε κατευθείαν στην άμυνα να φορέσει κάποιος από τα μπαλέτια. Φάουλ, τον Τζόγλου. Στο 30. Και πενταπλή αλλαγή για την ομάδα της Πηλέας μακρύνει με αυτό. Και ο Ρόγλου Τσόντρας, Ριάλντο, Σιδόπουλος και παίξει με την κοινωνία. Θα ήταν εκτός, νούμερο 29, Μέλης. Βάρας Μέλιος που ήρθε με την επαναφορά. Στην μπάλα, δίνει στο Μέλη και Λουρίς έχει περάσει στον αγωνιστικό χώρο. Επίσης, Μαρτιν Φλέξον. Τελευταία επαναφορά. Πάρει ένα screen μέχρι μέσα. Στάθηκε. Βήματα, πράγματι. Συντήρησε και επιθετικό φάουλ από το πλευρά της Μαλέσια. Έχει δοθεί χαράμα της βήματου τελικά. Φτιάχτηκα. Σαλαγιάννης. Σαλαγιάννης, στην Ισπανία με τα 14 από τον εμπειρή. Έχει δευτερόλεπτα. Μέλης του Μερνίκου. Μάτς φωνάζει κάποιο βιβάκο και έχει δίκιο. Πέρα στον Τόμι με τον δεύτερο αντίπαλο στον Αγιάννη. Δεν είχε δημιουργηθεί το γεγονός ότι τελείωνε ο χρόνος της επίθεσης. Για 3 με μεγάλη καμπύλη, έστωχο! Σε σηκώνοντα τον πάγκο και την κερκίδα. 14. Σαλαγιάννης, πέτυχε τον. Πάμε να κλέβει τον Τζόγλου. Μέλιος Φενδίκου, είναι εκεί πέρα και ο Μπάρας και κλέβει. Έφτιαξε μια μαχητή, πάσα τότε βρει στο Μέλιο, αυτός θα αφήσει την μάλα στο καλάθι. Θα κερδίσει αλλαγή και time out από coach στο Βαλένθια της Απολλήνια. Αντίστοιχα, θα ρίξει μέχρι μέσα. Δεν θα καταφέρει να τοποθετηθεί ο παίκτης που ήθελε. Θέλει να κλέψει την μπάλα. Time out. Αντιμονόμενος με τα βήματα, πράγματι time out που έχουν καλέσει μέχρι στο Βαλένθια. Επιστρέφουμε σε πολύ λίγο. 40-29, το σκορ 1-1 τα μαντικά φάουλ. Το παιχνίδι έχει πέσει λίγο σε αριθμό σε κάποια σημεία. Αναφερομένη συναρπαστικό, επιστρέφουμε σε πολύ λίγο μήνυτα μαζί μας. Επιστροφή λοιπόν στη Σόνι Καρίνα, δεν καταφέρει να αποσπάσει πληροφορίες από κανέναν από τους δύο πάγκους, διατηρήσει κομμάτια και ομιλίες στους δύο μεταφερειμιστωμένους, το fan club της Eastside Pilea και πρέπει να έχουν καταστάσει για το μεγάλο δεύτερο ημιτελικό του Super Cup. Αυτό είναι η Σαλόνι Καρίνα. Διάλος Legends και Σικάριος θα αναμετρηθούν σε μια μοναδική αναμέτρηση. Πάμε να το πάρουμε, είπε χαρακτηριστικά στον πρίτης από τον πάγκο στη διάρκεια του time out. Φάουλ που έχει κερδίσει χαμηλά από τον Μπέλιο. Ο Ρόπουλος. Επίσης μέσα στην παραφορά. Αυτή φάσα. Δεν υπάρχει ακριβώς μισβάς. Παίξει τον, λέει κάποιος από τον πάγκο. Πράγματι έχει παίξει τον Φέτρο Κρυζόγλου και έχουν κερδίσει 2 ακόμα πόντι στο ενεργητικό του Μπαλέτ. Στα Βαλένθια, λίγο, anyways, σε 9 από τις διαφορά κάτω από τις 10.
Κουκλής. Λεβέρι ψηλά το νούμερο 29, δεν θα πάρει την μπάλα στα 4 λεπτά. Στα 4 λεπτά έκλεψε. Κουκλού. Η περάση το κέντρο στα 16 δευτερόλεπτα, η ασφυκτική πίεση. Μέχρι μέσα, άστοχος. Ο Ρόπλος, ο Λαγιάννης, επιθετικό rebound. Παόδες παιχνίδι με την καλή έννοια. Δευτερόλεπτο θα πάρει ένα screen, αμυντικό θα εκτελέσει, όχι. 4 δευτερόλεπτα. Στον Γρηγορόπλο θα βγάλει μια πάση στον Κουτερνίδη. Πρέπει να το πάρει. Το μετρούσε, αν έπαιρνε σύμφωνα με το ρεφ. Συνεχίζει το παιχνίδι, όχι. Όχι, δυστυχώς απ' έξω. Συνεχίζει, για να χωρίς. Δεν τον μπέλει. Τσότρας. Τσότρας. Πολλοί παίκτες θα κλέψει τελικά. Στερνίδης, καθ' τυπάσεις, ο Σαραγιάννης. Κίνηση στα 20 δευτερόλεπτα. Η μπάλα μπήκε, βγήκε και ξαναμπήκε. Απ' την προσπάθεια του Γρηγορόπουλου ακόμα πιο κοντά. Παίκτες από Βαλένθια, 40-33 διαφορά στις 7. 2-1 τα ομαδικά. Ο Κουρίς ζήτησε, δεν πήρε το φωτιμερί. Ο Μουσουλμάνος Λίπρος με το νούμερο 13 θα πάρει τώρα για τη δύο δεύτερες παίκτες πάνω στον μπάρα. Μπέλης στα 9 δευτερόλεπτα σου για 3. Είναι άσχος απέναντι στον Σαββατιάνη, που σκόρει μπάουν. Πάει μόνος μέχρι μέσα, κόβει και από 2. Ο μπάρας. Τσότρας. Για 3 και ανηχωρείς από τη γωνία και τον βρεθεί ελεύθερος. Άστομος. Σαρνίδης στο rebound. Μαγιάννης. Ξεχυφθείς την ανοιχτή ρακέτα. Σαρνίδης. Μαγιάννης κρατάει. Αυτή πάσα πήγε να βγάλει στην κίνηση. Σαρνίδης δεν κατάφερε. 29 νούμερο κλέβει. Ανηχωρείς. Συγκρατεί ο Μπέλης και δεύτερος παίκτης μπάλα του. Η μπάλα θα περάσει στα χέρια της Αμπαλέντια. Ένα ακόμα κλέψιμο, πάρα πολλά. Ένα αριστερό που θα πει στην πάρα του καλάθι. Να βάλω στον Γρηγορόπουλο και πάρα παίκτη. Ήταν στο Βαλένθια και χωρίς είχα σταματήσει προηγουμένω στα πράγματα για να εστιάσει στη φάση. Για να κάνει το φάλο του Γρηγορόπουλο δεν τα κατάφερε στον πάρα που είναι τροποδοτήτη τώρα. Τώρα είναι άσμο σε επιθετικό ρημάτο τον ίδιο. Σκαστή πάσα. Θα έχω προσπίσει ο Βαρας. Πάρα πολύ δύσκολη προσπάθεια απέναντι σε ψωμένα χέρια δύο παιχτών. Είναι ακόμα επιθετικό rebound από τον Γιάννη Κουρί, από τον Τσότρα, ο οποίος είναι άστοχος. Ο ίδιος επιθετικό rebound. Σου για 3 airball. Και με το 29 χάσαμε το μέτρημα στην τελευταία φάση το πόσα rebound έχουν. Θα έρθει. Γιάννης, 5 διαφορά. Πάει πολλές φορές πάνω από τις 10. Εκεί στους 10, στους κάτω αυτούς. Θα λεγάνει σου για 3, νούμερο 13. 40-38. Κοιτάξτε πως κάνει οι παίκτες στον Βαλένθια. Time out. Έχουν καλέσει στους δυνανε παίκτες της Πηλέας. Τώρα βλέποντας τη διαφορά που είχαν χτίσει με τόσο κόπο. Να υπάρχει ακόμα, αλλά είναι οι σχέσεις στους 2 πόντους. Επιστροφή λοιπόν στη ζώνη Καρίνα. Το παιχνίδι έχει status derby πλέον. 40-38 η πρώτη κατοχή. Με το time out. Είναι χωρίς. Μπορείς να πάρει ένα σκρίνο από τον Τσότρα. Τον επιστρέψει την μπάλα, σκαστή πάσα. Υπόγεια πάσα, είναι άστοχος όμως ο Τσότρας. Και σφύριγμα. Μακάρι το 14 σουτάρι, λέει ο Φελίγκο από τον Μαγκό. Πράγματι, σωστή παρατήρηση. Αν μπορείς να πάρει την μπάλα τώρα, στα 9 δευτερόλεπτα. Πάρε ένα σκρίνο από τον Τσότρα, θα γυρίσει. Άρρωστη προσπάθεια με την καλή έννοια. Σιτ, που λένε και οι φίλοι μας Αμερικάνοι, είναι άστοχος όμως. Τρίτο. Μπαίνει τρίτο. Στην γραμματεία. Λίγο ρόμπλο στην αναφορά. Στον Αγιάννη. Μέσα η μπάλα, μέσα η μπάλα. Στον Αγιάννη πάσα. Πάσα θα γυρίσει. Άστοχο. Μακρινή πάσα για να βγει συγκρατή την μπάρα. Σκαστή πάσα να μπάθει όταν θα αφήσει την μπάρα στο καλάθι. Ένα ακόμα ευνηδιασμό. Γρήγορη επίθεση ταχύτατη. 42-38. 3-1 τα μαρικά φάουλ. Ολόκληρη τη φορά κάποιο από τον πάγκο τη Αμπαλένθια. Παρόμοια στην επίθεση. Ο Γιάννη για 3 πίσω από το screen. Μέσα! 42-31. Δεν ήταν
ήταν ολόκληρη, αλλά το τρίποντο που έβαλε ο Σαναγιάννης ήταν ολόκληρο. Ήταν σε μετρητά, το έχει δώσει. Βέλης, μπορείς για τρεις. Μέσα και αυτός! Χωρός τρυπώντας στην έδεση της Ωνικαρινά. Μία φορά σαν από τον μπάγκο της ομάδας του, δεν έγινε ούτε αυτό. Έτσι δεν τρόλυπα. Ο διακριμένος ένα running floater μπορούσε να προχωρήσει λίγο ακόμα, δεν το έκανε. Παίζει με καράτε, anyways. 45-41 στους 4 πόντους διαφορά. Τα πάντα είναι ανοιχτά. Όλα τα ενδεχόμενα ξεκινούσε πολύ λίγο για την έναρξη της τέταρτης και τελευταίας περίοδου. Γίνεται μαζί μας. Επιστροφή λοιπόν στη Σόνικα Αρίνα για μία ακόμα φορά. Όλα έτοιμα για να ξεκινήσει και η τέταρτη και τελική περίοδο στο παιχνίδι. 10 αγωνιστικά λεπτά στην κανονική περίοδο πάντα. Μας χωρίζουν από το να μάθουμε ποια ομάδα θα κάνει την πρώτη της πολύ αναμενόμενη για αυτήν νίκη στην Evolution League. Στο 0-2 βρίσκονται οι παίκτες της Πηλέας και στο 0-3 οι παίκτες της Σαμπαλένθια. Αντίστοιχα, πρώτη κατοχή είναι για την Πηλέα. Συντόπουλος ετοιμάζεται να επαναφέρει. Έναρξη της τέταρτης περίοδου και επισήμως Μέλιος. Μέλιος μόνος μέχρι μέσα Τσανόγλου στη γωνία. Ένα sidestep δεν θα πάρει ούτε τώρα στο τρίποντο. Στη τέταρτη περίοδο Μέλιος και Τσανόγλου παίζουν μαζί. Ψηλό σχήμα για την ομάδα της Πηλέας. Ρεάλντο κυκλοφόρησε μπάλα στο 3, βρέθηκε ελεύθερος και ο Καγιόγλου δεν κατάφερε. Θα τον κόψει για τον περιορίσει για να μην πάρει τον τρίποντο, όπως δεν κατάφερε και ο Τσανόγλου να πάρει το επιθετικό rebound και αρχηγός αυτού περνάει μπάλα εκτός. Νούμερο 10. Δίκης, παίρνει ένα συγκρίνο που ξεχωρίζει. Είναι μόνος μέχρι μέσα, πόγιο λέει αμπάστοχο Τσανόγλου το rebound. Κάτι πάσα στον Τσανόγλου. Λάθος, έκρυψε. Ο Αρχιμελίδης. Για τρεις από τη γωνία είναι άστοχο. Ο Σμιλίδης, ο Δυδίκης. Πόλη τρώνε τα μέλη σήμερα του. Θα εκτελέσει χωρίς να πάρει screen. Είναι άστοχο σύντης από το νούμερο 11. Στη γωνία δεν πήρε την άλλη πλευρά. Δεν ήταν ακριβώς γωνία. Ways, πανέλα. Για το κλέψιμο του Δυδίκης, σαν νίντζα. Και στρέψει την προσοχή του στον Άλλη Σμιλίδη, ο οποίος τον επιτήρωσε. Προηγούμενος χειριστής. Λάθος πάσα. Παραγωγικά που είναι το πίσι. Τον Αρχιπενίδη. Ένα ακόμα κλέψιμο Μέλιος. Καστή πάσα. Θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι. Έστοχος. 47-41 στους 6 πόντους. Διαφορά υπέρ της Πηλέας. Καγιόγλου. Χέρι με χέρι. Τον Κδεδίκη. Μέσα αυτός. Νούμερο 11 είχε βρεθεί ελεύθερος. Έξτρα πάσα στην κορυφή. Δεν ήρθε για βρεθεί ελεύθερος. Αλλά όχι μόνο σούταρε. Αλλά ευτόχησε κιόλας ο Άρης Πηλέας. 47-44. Συντόπουλος. Συντόπουλος. Και ένα ακόμα κλέψιμο έχει διπλώσει άμυνα πάνω του. Ο Δυδίκης στο ανοιχτό γήπεδο αφήνει την πάρα στο καλάθι. Καλό τεχνικά σημείο για να πάρει time out του Πηλέα. Δεν θα συμβεί κάτι τέτοιο. Μέλιος. Μέλιος παίρνει ανάμεσα από δύο. Ο Επιμενίδης κάνει ένα ακόμα κλέψιμο. Γλίστρησε όλα καλά με το Μέλιο. Ριάλντο. Στο λάθος, τι γίνεται στο παιχνίδι. Έχει ξεχαστεί, είναι άστοχος όμως ο Μέλιος. Συντόπουλος. Πάλι Μέλιος ανάμεσα από δύο παίκτες. Στήριγμα. Πάμε να χειροδείς τον Άρη Μενίδη με το νούμερο 12. Ένας εκ των δύο παίκτων που επιτηρούσε το σπάθιο του Μέλιου. Ακόμα προσπάθεια του Μέλιου. Κανέλα θα πάρει το φάουλ από το νούμερο 11. Το άλλο νούμερο 11, ένας είναι ο Ροσπονίνης. Σήμερα φορά το Σιδόπλο πάρει ένα screen με ένα λαπτό Τσανόγλου, ωραία πάσα στο Ρεάλντο, ο οποίος θα ξαναπάρει, θα πάρει και πάρει την καράφη. 49-46. Ο Δυδίκης βρίσκεται από τον πάγκο στο δεύτερο ημίχρονο, παίρνει κάποιες προσπάθειες. Μάλιστα. Μέσα από τον Ρεάλντο πάλι. Ο Δυδίκης θα ξέρει στο ρόλο μέχρι μέσα και πάλι ελεύθερος. Για τρεις άστοχος. Μέλιο στο rebound. Ωραία τρίπλα πέρα από τον Καγιόγλου. Πάει το coast to coast. Θα μετρούσε το καλάθι. Θα
έχει χρεωθεί φάουλ στο νούμερο 12. Δεν είναι ίδιο. Όχι, χαμηλά το φάουλ. Τρίτο φάουλ. Ναι, χαμηλά το φάουλ. 7 και 5 για τη λήξη της τέταρτης περίοδου. Δεν τρία τα ομαδικά φάουλ μέλος. Ένα σκέντρο του Σιδόπουλου θα εκτελέσει πίσω από αυτό. Είναι άστοχος Αγιόγλου. Το αμυντικό διεθνόμενο. Πήρε τον Βενίδη. Σφιχτική πίεση. Σουτ για 3. Άστοχος Σουμιδίκης. Στηρίζεται πάρα πολύ τόσο στο αμυντικό σου και στο ομαδικό. Δικό του κομμάτι η παίκτη της Πηλέας. Πήγε μέχρι μέσα ο Μέλιος. Ας σφίγγμα. Υπάρχει μία ακόμα πολλαπλή αλλαγή. Πενταπλή αν δεν κάνω λάθος. Για την Εμπαλέμβια. Όχι, όχι, time out. Time out. Θα αργήσει λίγο να επισημοποιηθεί. Time out λοιπόν από την Βαλένθια 0-4 ανταματικά του Παουλ. 49-46, 3 πόντι της διαφοράς. Έχει κάποιος πολύ λίγο μήνυμα. Την επιστροφή λοιπόν της Ολυκανίνα 6-41 για τη λήξη της τέταρτης περίοδου. Όλα τα ενδεχόμενα παραμένουν ο Τάκουταν. Μέλιος, κάποιο καταγγείλει για την Κιλέα. Ζήτησε ο Τσαρόγλου, δεν πήρε. Ένα sidestep back για 2 άστοχος ο Μέλιος του Τσαρόγλου. Έχει βρεθεί ελεύθερος. Είναι άστοχος, έχει αποδειχθεί ελεύθερος. Είναι ο Ρόπλος, να κάνει το φάουλ με τον Ρόπλος. Δεν έκανε λάθος. Όχι. Όχι, συντόμιζε τη σύνδεση στο χέρι. Τα τελικά. Πάρει ένα screen. Πήρε την μπάλα από τον Σιδόπουλο Μέλιος. Στην διατρήση ρε άντοδες του πάρει στα 4 δευτερόλεπτα. Πάει μέχρι μέσα ταχύτητα. Στην Μανέλα. Στα 4 δευτερόλεπτα Μέλιος έχει βρεθεί ελεύθερος. Καλό passing game. Είναι άστοχος, υπάρχει σπρόξιμο της μπάλας του Ρεάλ, δεν κατάφερε να συγκρατήσει ο Μέλιος που είστε εδώ πέρα και γι' αυτό προοριζόταν η μπάλα. Συγκρατήσει την μπάλα, θα πείσει στο καλάθι, είναι άστοχος. Συγκρόμπλος. Μέλιος. Συγκρόμπλος, χέρι με χέρι, παλέτα. Στα 10 δευτερόλεπτα μέχρι μέσα, υπάρχει φαουλ, θα μιλά. Καλάθι! Μετράει το καλάθι! Οκ! Μάλιστα! Η όρθωση, στη διόρθωση, ό,τι όρθωση. Θα μιλάει το φάουλ λοιπόν. 4-2, υπάρχουν πολλές γιατί είχες δουλευτεί στα μαλλικά. Ένα σύνδημα. Μια διακοπή. Αυτό το 24, αν δεν κάνω λάθος. Πράγματι, αυτό σημαίνει. Όλα έτοιμα για να συνεχίσει το παιχνίδι. Οτιδήποτε ήταν το θέμα έχει γίνει. Ιωάννη εξετάζει τις επιλογές του στο 13. Μανιλίδης. Άνης για 3 έχουν πάρει τον Γιάννη στο τραμπάρο του Τιμπάρα και ένα σκριν του Τζιντζόγλου. Κλέψιμο ήθε σαν από μηχανίστε όσο Ζιδόπουλος πάει μόνος του μέχρι μέσα να αφήσει την μπάλα στο καλάθι. 51-46. Τώρα έχουμε περάσει στο τελευταίο πεντάλεπτο της κανονικής περίοδου. Στους 5 πόντους μπροστά η Πηλέα. Πήγε το φλέτσο και ο Ριάντο απέναντι στον Καραγκιάννη. Προγέμιση και δηλαδή 14. Φάουλ. Το Ριάντο στο πρώτο για την περίοδο. Κοιτάξτε, ακούστε τη λίγη ατμόσφαιρα. Στανίδης ετοιμάζεται να περάσει. Περνάει στη θέση. Μπαίνεις εντός, μπαίνεις μετά από τις 2 ώρα. Σαρογιάννης. 10 δευτερόλεπτα, Σαρογιάννης μέχρι μέσα. Στάζει τις λογές του και αυτός τώρα μετά από το σωστή από το σωστήδι θα πάρει την πάρτη 13 στην κορυφή.
σου για τρεις ενώ τελείωνε ο χρόνος επίθεσης. Αστοχός. Κατεβάζει την μπάλα Μέλιος. Στα 13 δευτερόλεπτα μέχρι μέσα έχει πέσει κάτω ο προσωπικός αντίπαλος. Επιθετικό rebound του Τζονόγλου και βήματα. Για μία ακόμα φορά τον πάγκο και την κερκίδα, ο πάγκος δράχτηκε ως κερκίδα απόψε. Αρκετά πλήρης η παίκτες της Μπηλέας, ο Γιάννης Στενίδης. Για να δούμε αν θα μπορέσει να βρουν απάντηση. Αριστερά! Η παίκτη στα μπαλέντια τώρα μη φλέξει, θα φλέξει την μπάλα. Ο Μπέλης, τον Όγλου. Τον Όγλου, ωραία πάσα πήγαινε να βγάλει. Βρίσκονται πολύ κοντά την πρώτη νίκη. Η παίκτη της Πηλέας τίποτα δεν έχει κερδίσει ακόμα παρόλα αυτά. Έχουμε ακόμα 4 φάουλ να δώσουμε επίσης. Επιστροφή στη ζώνη Καρίνα 3 και 26 για τη λήξη της τέταρτης περίοδου. Συνήθως μετά το τραϊμό του για τα Βαλένθια. Πάμε στη μέσα, έχει κλειστεί από 2. Αντιστήριμα, φάουλ το έχει κλειστεί στο Μέλιο. Που έκανε στον Τζόγλου. Θα γιάνεις την παραφορά. 8 δευτερόλεπτα. Ψάχνει μια μακρινή πάσα. Έξι την λευκή. Βανέλα έκλεψε. Στα 21 δευτερόλεπτα. Boys track. Τον χωρίζει να ράνει ξόδερ από δεξί. Αυτός και αυτός. 58-46. Δεν θα πάρει το τρίποντο ο Μερίκης, κατέβασε την μπάλα, άλλαξε από το Σαραγιάννη. Τα τρία δευτερόλεπτα, οι τρίπλες σου για τρεις. Και επαρκώς αυτό δεν είναι, θα δούμε την μπάλα, άστοχος. 19 δευτερόλεπτα, θα μπορείς. Η μέσα θα αφήσει την μπάλα στο καράζι, καθήκατα. Σε 60-46. Σαραγιάννης. Βγάζει τις τρίπλες, θα πάρει το τρίποντο, θα παίρνει. Στο επιθετικό rebound, Μέλιος συγκρατεί. Απέναντί του, το 13, θα πάρει ένα jump shoot, είναι άστοχος. Στεντινίδης. Είναι σπέρα για το αμυντικό rebound. Γιάννη. Το 13. Την τζόγκλου. Επί μέσα. Ανάποδο, lay up. Καλά, και φάουλ, μετράει. Οκ. Ξέρετε θα ρωταστώ. Άντε όπως πολύ δεν θα έρθει το τρίποντο Μέλιο στο ριμπόν. Χαίρεται στην προσπάθεια προηγουμένως. Από την Τζόγλου, ο οποίος κυνηγάει το Μέλιο. Μέλιος κάνει μια βόλτα επισήμως στην crunch time στη ζώνη Καρίνα, φάουλ. Από την Τζόγλου. Συμπληρωμένα τα μαγικά φάουλ. Δεν είναι ακόμα φάουλ να δώσουν οι παίκτες της Πηλέας. Άστοχος στη δεύτερη, πολύ ψηλά, ο Μπέλης δεν καταφέρει να πάρει rebound. Στερινή πάσα, έχει βρεθεί ελεύθερος
ήταν μπροστά ο Γιάννη πήρε την πάσα υπέροχη. Συνεργασία με τον Μέλιο, δεν θα μετατονωθεί σε assist επιθετικό rebound από τον ίδιο στη δεύτερη φάση. Τι κρίμα να μην μπορώ να το βάλω στα highlights καθώς πήρε το επιθετικό rebound. Anyways, 63-48 πλούσιο παιχνίδι στη θέαμα όπως τώρα έχει σταλαγιάξει με πάρα πολύ μεγάλη καμπύλη. Άστο το για τρεις τότρας το rebound. 30, Ellis. Ellis. Δηλαδή, μέσα για την Κουρίς, μια πάσα που ήταν προορισμένη για τον Μπέλι, μέχρι μέσα ένα jump shoot από το ύψος του δεύτερου βολών, είναι άστοχος πάρα πολύ ψηλά. Έχει βανέλα 13 να πάρει το ψηφιστικό ριμπάντι, είναι υπέρο της Σότρας όμως, ο οποίος πήρε και τροφοδότησε τον Μπέλι, ο οποίος σουτάρει για 3, 66-48, βάλει διαστάσεις 3 με ευτυχής νίκης, η επικράτηση της Πηλέας, Σαραγιάννης. Τζόγλου μέχρι μέσα παίρνει στον Τσόντρα, είναι άστοχος. Μακρινή πάσα για την Πρίστη. Πολύ δυνατή πάσα για την συγκράτηση. 53,7 για τη λήξη της τέταρτης περίοδου. Ο Γιάννης τώρα θα πάρει μπάλα. Γιάννης θα έχει τα δευτερόλεπτα. Θα γυρίσει με αριστερό, είναι άστοχος. Τσόντρα στον Πάου, θα έρθει από τον Μάγκο. Βοηθήσει με την ταγέτα και αμυντικά και επιθετικά. Θα αφήσει την πάρα στο καλάθι, από μια προσπίληση στον χρόνο του χρόνου. Θέλω να κάνει μέλιο στο μάτι στο χρόνο του Ιταλέλα. 68-48, αφορά στους 20 πόντους. Μέχρι μέσα, κόπηκε από το μέλιο. Γρηγορόπουλος. 25 δευτερόλεπτα ακόμα. Η ομάδα της Αμπαλέντη, η οποία πάλεψε στο δεύτερο ημίχρονο από 1-2 και μετά έκανε πολλά πράγματα σωστά και στην άμυνα και στην επίθεση και κατάφερε να πάρει την πρώτη νίκη από εδώ πέρα στην κεντρώνεται. Ολοκληρώνεται η μετάδοση από όλους όσους συνεργάστηκαν για να έχετε οπτικό υλικό. Γεια σας, όλοι καλά, για να πάρετε τέλεια, πολύ σημαντικά. Γεια σας.